θάνατο από συψαιμία, διότι αυτός ο άνθρωπος, ενώ παρουσίαζε κάποια προβλήματα άλογος στο στήθος, διελάθη της προσοχής του εφημερογόντων γιατρών που διακομίστηκε στο Αγία Όλγα, επέστρεψε στο κέντρο κράτησης και μετά από 4 ημέρες εξέπνευσε στο νοσοκομείο αφού εισήλθε εκτάκτως. Το τελευταίο περιστατικό, όπως αναφέρθηκε από τον Δήμαρχο, ήταν ένα περιστατικό το οποίο ηλικίας 28 ετών άντρας, ο οποίος είχε κάνει 3 παραβατικές προσπάθειες στην Κρήτη, μικροκλοπές δηλαδή, μην νομίζετε τίποτα περισσότερο, συνελήφθη, δεν μπορούσαν να τον κρατήσουν στην αστυνομία στην Κρήτη και διεκομίστη εδώ και εγκλείστηκε μέσα στο κέντρο αλλοδαπών. Μετά από αυτή την επίσκεψη που κάναμε σήμερα με τον Υπουργό και την συνάδελφό μου στο κέντρο κράτησης, διαπιστώσαμε αυτά τα προβλήματα, τα οποία τα είχαμε παλιότερα διαπιστώσει και εμείς είχαμε κάνει μια προσπάθεια να δώσουμε κάποια χρειώδη αντικείμενα όπως είναι τα είδη προσωπικής ανάγκης και συγκεντρώσαμε από τους κατοίκους Μενιδίου εδώ πέρα να τους πάμε ρουχαλάκια ή οτιδήποτε για να τους βοηθήσουμε. Όμως αυτά δεν επαρκούν. Συνομιλήσαμε το μεσημέρι μαζί με τον Δήμαρχο και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευαισθησία του αυτή σήμερα, ώστε να συγκεντρώσει και να καλέσει έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο και το συγχαίρω για αυτή την ενέργεια. Εγώ βλέπω το εξής πρόβλημα. Το θέτω με 2 όψεις. Η μία είναι η ανθρωπιστική, η οποία θα πρέπει εμείς, διότι αυτή τη στιγμή είναι φιλοξενούμενοι αυτοί οι άνθρωποι στον χώρο των Αχαρνών και σαν φιλοξενούμενοι, η Δημοτική Αρχή πιστεύω ότι πρέπει να λάβει θέση εμπράκτος να ικανοποιήσει αυτές τις απλές ανάγκες ή μέρος αυτών των αναγκών που μέσω της κοινωνικής προσφοράς μπορούμε να τους τακτοποιήσουμε για όσο χρονικό διάστημα μέχρι οριστικά να κλείσει αυτό το κέντρο κράτησης, το παράνομο κέντρο κράτησης των μεταναστών. Από την άλλη πλευρά υπάρχει ένα νομικό πρόβλημα που πρέπει να λυθεί από την κυβέρνηση, από την πολιτεία για το κλείσιμο και να μεταφερθούν αυτοί οι άνθρωποι σε άλλες δομές ανοιχτού τύπου, δηλαδή σε σπίτια υπό την αιγίδα των κοινωνικών υπηρεσιών του κράτους και του Υπουργείου Υγείας και Πρόνοιας, έτσι ώστε να έχουν μία πρόσβαση καλύτερα σε δομές υγείας με ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης. Το άλλο που διερωτήθηκα εγώ και έβαλα δια τηλεφώνου στον Δήμαρχο είναι το εξής. Εφόσον ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή έκανε μια σύμβαση με την αστυνομία όσο αφορά το ιδιοκτησιακό σαν ενοικιοστάσιο τις προηγούμενες περιόδους, υπάρχει, και εδώ είναι μεγάλο ερωτηματικό, υπάρχει στη σύμβαση αυτή η ρήτρα ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτός ο χώρος εκτός από για τον οποίο χρησιμοποιείται σαν σχολή αστυνομίας και σαν κέντρο κράτησης μεταναστών? Όχι βέβαια. Άρα λοιπόν υπάρχει σοβαρό νομικό πρόβλημα ως προς την χρησιμοποίηση του κέντρου από την αστυνομία σαν κέντρο κράτησης. Εδώ θα πρέπει λοιπόν η Δημοτική Αρχή να το δει. Αυτό είναι σημαντικό στοιχείο το οποίο εμείς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε νομικά. Όσο όμως καιρό αυτή η δομή του κέντρου κράτησης των μεταναστών υφίσταται υπό αυτές τις συνθήκες, τουλάχιστον για αυτό το χρονικό διάστημα, εμείς μαζί με την πολιτεία πρέπει να συνδράμουμε και έτσι πρέπει να πάρετε σήμερα μια απόφαση, αγαπητοί Δημοτικοί Σύμβουλοι, ώστε να διευκολύνουμε για αυτό το χρονικό διάστημα έτσι ώστε η ζωή αυτών των ανθρώπων, των νέων ανθρώπων, να είναι καλύτερη δυνατή. Αυτά ήθελα να πω και σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.
μια απόφαση, έτσι ώστε ανθρωπιστικά τουλάχιστον για αυτό το χρονικό διάστημα, μέχρι να κλείσει η δομή αυτή όσοι υφίσταται, να πάρουμε απόφαση με την έννοια ότι να βοηθήσουμε με ρουχισμό ή τουλάχιστον με αντικείμενα όπως είναι προσωπικής υγιεινής στους ανθρώπους αυτούς. Εμείς, τον Δημοτικό, και να κάνουμε μια καμπάνια δηλαδή σαν Δήμος, έτσι επειδή είναι φιλοξενούμενοι αυτοί οι άνθρωποι, να τους βοηθήσουμε σε αυτό το θέμα. Εμείς έχουμε μια δομή αλληλεγγύης όσο αφορά την τοπική οργάνωση του ΣΥΡΙΖΑ στο Μανίδη, που θα βάλουμε και εμείς τα δυνατά για να ικανοποιήσουμε αυτό το πρόβλημα. Και από την άλλη, να δούμε νομικά, εάν υφίσταται όσο αφορά την σύμβαση που έχει κάνει ο Δήμος με την σχολή, εάν μπορεί νομικά να υφίσταται το κέντρο εκεί των κρατουμένων. Ευχαριστούμε τον κύριο Δέδε. Από μια λέξη, ο κύριος Δήμαρχος. Για να μην γίνει κάποια παρεξήγηση, κύριε Δέδε αλλά και κύριοι συνάδελφοι, για να μην αποπροσανατολιστεί ενδεχομένως η συζήτηση, αυτό που ψήφισε συντηρητικά το Δημοτικό μας Συμβούλιο έχει στη χρήση του μισθείου ότι δεν μπορεί να υπάρξει καμία μεταβολή, ότι δεν μπορεί να υπάρξει τίποτε άλλο εκτός τη λειτουργία των υφιστάμενων υπηρεσιών, των σχολών, δηλαδή το αναφέρεται ρητά εδώ, στη χρήση του μισθείου και σε περίπτωση κάθε μεταβολή της χρήσης του μισθείου, χωρίς τη σύμφωνη τη γνώμη του εκπιστωτή, δηλαδή του Δήμου Αχαρτών, ο τελευταίος δικαιούται να προβεί μονομερός στην καταγγελία της συμβάσεως της μισθώσεως. Είναι αυτό που έχει ψηφίσει βεβαίως, δεν το έχω κάνει μόνος μου εγώ, είναι η συνεργασία της κυρίας Δημητρακοπούλου με τον αντίστοιχο συνάδελφό του Υπουργείου και συνυπέγραψα μετά με την εντολή της αποφάσεως του Δημοτικού Συμβουλίου. Θέλω λοιπόν ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, καθώς και γενικότερα ότι αν θα θέλαμε να το δούμε το θέμα στα νομικά, ο νόμος 3907 του 2011 σε σχέση με το καθεστώς παραμονής, εγκατάστασης και της πρώτης υποδοχής των λαθρομεταναστών, το οποίο και αυτό το έχω, αν θέλει κάποιος άνθρωπος να ρίξει μια ματιά να το δει, είναι σαφώς ότι σήμερα δεν διέπονται κάτω από αυτές τις διατάξεις που ο ρητά αναφέρει στο άρθρο 13 και στο 14 για τη φύλαξη και τις εγκαταστάσεις. Δυστυχώς δεν υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις, πολύ δε περισσότερο. Δεν υπήρξε ποτέ η σύμφωνη γνώμη του Δήμου Αχαρτών, ούτε και τότε ούτε και σήμερα. Απλά δεν είχαμε κάνει, περιμέναμε τώρα αυτές τις ημέρες να εξελιχθούν οι διαδικασίες, τις οποίες όπως εμείς είχαμε μιλήσει την Πέμπτη, το τραγικό συμβάν για την Παρασκευή χτες. Αυτά το λέω έτσι για να μην γίνονται ερωτήματα που ενδεχομένως γι' αυτό θέλω να το προκαταλάβω. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Το λόγο έχει ο κύριος Φιλίππου Πέτρος, Περιφερειάρχης Ανατολικής Αττικής. Καλησπέρα σας αγαπητοί φίλοι και φίλες, κύριε Δήμαρχε. Το ότι μαζευτήκατε σήμερα εδώ Σαββατιάτικα τέτοια ώρα προφανώς δείχνει και την ευαισθησία την οποία έχετε για το συγκεκριμένο πρόβλημα, αλλά και το μέγεθος του προβλήματος που υπάρχει στην πόλη σας και στο Δήμο σας. Όλοι γνωρίζουμε ότι τις τελευταίες δεκαετίες η χώρα μας έχει γίνει αναγκαστικά υποδοχέας είτε κοινωνικών είτε οικονομικών μεταναστών ή το τελευταίο διάστημα και με τη Συρία και πολιτικών μεταναστών που ψάχνοντας μία δίωδο ή μία διέξοδο προς την Ευρώπη, οι χώρες του Νότου, κυρίως η Ιταλία και εμείς, είμαστε είναι αυτές οι χώρες μέσα από τις οποίες γίνεται η διέλευση των παράνομων αυτών, είτε πολιτικών ή οτιδήποτε άλλο μεταναστών. Δυστυχώς η χώρα μας τα τελευταία χρόνια, παρόλο που είναι υποδοχέας όλων αυτών των ανθρώπων, δεν είχε ποτέ μία συγκεκριμένη πολιτική μιας πρώτης φιλοξενίας των ανθρώπων αυτών και στη συνέχεια να δούμε πού μπορούν να κατευθυνθούν κτλ. Αλλά ποτέ δεν μπόρεσε να ελεγχθεί, δεν ξέρω αν υπήρξε και η βούληση, να ελεγχθεί το φαινόμενο αυτής της μετανάστευσης της χώρας μας και κυρίως έχουμε υπογράψει τέτοιες συμβάσεις που εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να κρατάμε αυτούς τους μετανάστες εδώ και όχι να κάνουμε αυτό
οποιοσδήποτε φυσικός νόμος είναι, πού θέλεις να πας, ρε φίλε, με εδώ που έχεις εκεί να μπορεί να πάει εκεί και ας αποφασίσει η χώρα, γιατί δεν έρχονται εδώ ούτε για διακοπές, ούτε γιατί ήταν τη θάλασσα και τις ομπρέλες. Είναι απλώς μια φυσική δίωδος προς τα εκεί που θέλουν να πάνε. Δυστυχώς με τις συμβάσεις που έχει υπογράψει, αν θυμάμαι καλά, σύμβολο βάση του Δουβλίνου είναι, διορθώστε με αν είναι κάτι άλλο, μας υποχρεώνει έναντι υποτίθεται αντισταθμιστικών ωφελών τους ανθρώπους αυτούς να τους κρατάμε εδώ. Και νομίζω ότι είναι λάθος και αυτό πρέπει να αναθεωρηθεί τώρα με την καινούργια κυβέρνηση. Αποτέλεσμα αυτού βεβαίως είναι να έχει δημιουργηθεί σε πάρα πολλές περιπτώσεις η βία αυτή που βιώνουμε με τους ξένους, ο ρατσισμός, η ξενοφοβία και όλα αυτά τα πράγματα στην κοινωνία, γιατί ακριβώς ποτέ δεν υπήρξε μια τέτοια πολιτική του τι θα κάνουμε αυτούς τους ανθρώπους που είναι μια πραγματικότητα στη σημερινή εποχή. Και γίνεται και σε όλες τις χώρες τουλάχιστον του Νότου, της Νότιας Ευρώπης. Από εκεί πέρα, το συγκεκριμένο κέντρο, με τη μορφή αυτή την οποία έχει δημιουργηθεί, νομίζω ότι όλη την κοινωνία, θυμάμαι τον πρώην Δήμαρχο που είχε φέρει και στα όργανα της αυτοδιοίκησης το θέμα, είχαμε ψηφίσει ότι δεν μπορεί να ιδρύονται φυλακές, γιατί στην ουσία φυλακές είναι, μέσα στον οποιοδήποτε Δήμο, όχι μόνο εδώ στις Αχαρνές, που πολύ πιο πολύ είναι ένας Δήμος που υποφέρει από κοινωνικές ομάδες που δεν έχουν ενταχθεί. Τα ζείτε εσείς καλύτερα και το στρατόπεδο Καποτάκη, τους Αντίπιανους και όλα αυτά τα πράγματα. Ποτέ δεν υπήρξε μια πολιτική για αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους ως κοινωνία τους έχουμε τελικά στο περιθώριο και περιθωριοποιημένους στην ουσία. Ενώ θα έπρεπε να κάνουμε προσπάθειες να ενσωματωθούν μέσα στην κοινωνία. Σε αυτό είχε υπάρξει αντίθεση. Άκουσα το πρωί τις δηλώσεις του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, του κ. Πανούση, που δεσμεύτηκε ότι θα σταματήσει και θα κλείσει το στρατόπεδο, το συγκεκριμένο, το κέντρο κράτησης της Αμυγδαλέζα, και κυρίως περιμένουμε ιδιαίτερα... Ορίστε. Θα ήταν η επόμενη φράση. Ένα λεπτό. Είπε ότι θα κλείσει το στρατόπεδο αυτό και κυρίως περιμένουμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δούμε ποια θα είναι η πολιτική της κυβέρνησης και με ποιο τρόπο θα φιλοξενούμε για όσο διάστημα επιβάλλεται, γιατί είναι άνθρωποι, δεν πάμε να είναι άνθρωποι, μέχρι να δίνεται η τελική λύση στα πλαίσια και των διεθνών συμβάσεων, τουλάχιστον και των ανθρωπίνων αξιών. Γιατί πριν περίπου 20 μέρες, αν θυμάμαι, η Διεύθυνση Υγείας της δικιάς μας Περιφέρειας Ανατολικής Αττικής, σε συνεργασία με το ΚΕΡΝΟ και μια διεθνή ομάδα γιατρών, επισκεφτήκαμε το χώρο να δούμε τι γίνεται από πλευράς υγείας. Από ό,τι ενημερώθηκα, βεβαίως τους είχαν δοθεί σε όλους, τουλάχιστον το μαντού για τη φυματίωση, σαν μια πρώτη, και τους πιο πολλούς τους είχαν εμβολιάσει. Εκεί, χωρίς να γνωρίζω ιδιαίτερα, με τον διοικητή, τον αστυνομικό που μίλησα, λέω: καλά, αυτούς τους ανθρώπους εσάι όλη τη ζωή θα τους κρατάτε εδώ. Μου είπε κάτι που μου έκανε εντύπωση, μπορεί να το ξέρετε καλύτερα βέβαια που είστε εδώ και να μην το κατάλαβα και εγώ καλά. Ότι συνήθως τους κρατάνε ή 3 ή με μια παράταση μέχρι 6 μήνες, μπορεί να έπρεπε, και μετά υποχρεωτικά τους αφήνουν έξω και ξανά είναι στην κοινωνία ελεύθερη και μετά τους ξαναπιάνουν και γίνεται ένα τέτοιο παιχνίδι και ξανατούς βάζουν και ξανατούς βγάζουν κτλ. Καταλαβαίνετε ότι είναι το αδιέξοδο αυτής της πολιτικής. Ενώ πρέπει, νομίζω, στην Ευρώπη να πούμε ότι τόσους ανθρώπους μπορούμε να ενσωματώσουμε και να κρατήσουμε και να το κάνουμε ευρωπαϊκό πρόβλημα και όχι να είναι δικό μας. Σε κάθε χώρα υπάρχουν, μέχρι τόσο κόσμο μπορούν. Για να δώσω να απάντηση και στη δική σας αγωνιά, πρέπει ως χώρα πλέον να δούμε ότι μπορούμε 10, 20, κανένα, 0. Αυτή θα πρέπει να είναι μια κυβερνητική θέση να τη διεκδικήσουμε. Συμφωνώ. Μην διακόπτετε, μην κάνετε διάλογο. Κύριε Γρηγοριάδη, όταν θα έρθει η σειρά σας θα μιλήσετε. Αφήστε τον ομιλητή να ολοκληρώσει. Μην κάνετε συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω, χωρίς να έχω μιλήσει έτσι και με τους άλλους φίλους εδώ, ως αυτοδιοικητικός μου εδώ, τουλάχιστον που βρισκόμαστε στον ίδιο πολιτικό χώρο, αλλά δεν νομίζω να είναι και διαφορετική άποψή μας, ότι ο χώρος αυτός πρέπει να σταματήσει. Είναι μια φυλακή, είναι ένα γκέτο. Ψυχές είναι φυλακισμένες εκεί μέσα που πραγματικά δίνουν τη χειρότερη εικόνα της κοινωνίας μας και πολύ πιο πολύ αν θέλουμε να βρισκόμαστε μια ευρωπαϊκή χώρα. Να περιμένουμε, και νομίζω ότι ο Υπουργός άμεσα θα πρέπει να εξαγγείλει την πολιτική που έχουμε με την παράνομη μετανάστευση, με τους πολιτικούς μετανάστες κτλ.
Κυρίως θα πρέπει η κυβέρνηση πλέον να το βάλει σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Έτσι, για πολλά χρόνια ως δήμαρχος να είμαι εκπρόσωπος της Ελλάδας στο Συμβούλιο Δήμων και Περιφερειών της Ευρώπης. Εκεί λοιπόν οι Ευρωπαίοι μας κατηγορούσαν και πέβαλαν στη χώρα μας πρόστιμο για κακή μεταχείριση, λέει, του μεταναστών. Και όσες φορές είχα μιλήσει, λέω, έχετε έρθει κάτω να δείτε τι γίνεται. Δεν είναι ελληνικό πρόβλημα, είναι ευρωπαϊκό. Απλά έχουμε υπογράψει κάποια συνθήκη που μας έχει εγκλωβίσει, που αυτή θα πρέπει η κυβέρνηση άμεσα να την αλλάξει. Θα συμφωνήσω τελειώνοντας, συμφωνώντας και με τον κύριο Δέδε, μάλλον πριν κλείσω, θέλω να πω ότι με το Δήμο ήδη είμαστε στη συνεργασία για προγράμματα φτώχειας, για προγράμματα ανεργίας που ξεκινάμε ως περιφέρεια. Δεν έχουμε δει ακόμα τι προγράμματα μπορούμε να υλοποιήσουμε για την παράνομη μετανάστευση, που δεν αφορά μόνο αυτούς, αφορά τους παράνομους μετανάστες που έχουμε χιλιάδες στην κοινωνία μας. Εδώ βεβαίως έχετε μια φυλακή, αυτή είναι το οποίο διαφορά. Οι μετανάστες υπάρχουν παντού σήμερα οι παράνομοι. Απλά έχετε και μια φυλακή που είναι ένα στίγμα. Τι προγράμματα μπορούμε να υλοποιήσουμε και για τη στήριξη των παράνομων μεταναστών, και θα συμφωνήσω βεβαίως με τον κύριο Δέδε με τον τρόπο που έκλεισε, είναι στην ευαισθησία μας και ως Έλληνες. Παρόλα προβλήματα που δημιουργούνται, τέτοιους ανθρώπους να τους βοηθάμε. Βλέπετε, βγαίνουν τα καράβια με τους παράνομους μετανάστες σε ερημονήσια που είναι 10 κάτοικοι που είναι τραπέζι, και βλέπετε οι λιγοστοί αυτοί κάτοικοι ένα πιάτο φαΐ θα τους το δώσουν. Αυτό το έχουμε ήδη. Θα συμφωνήσω λοιπόν με τον Γιάννη ότι στην ανθρωπιστική βοήθεια είναι κάτι που τιμάει τις κοινωνίες μας, πρέπει να καθίσουμε κοντά. Βέβαια, είναι τεράστια τα προβλήματα που χρειάζονται και πολλές οι ομάδες που χρειάζονται ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά η ανθρωπιστική βοήθεια είναι ένα χαρακτηριστικό μας μέχρι να λυθεί το θέμα, και όπου μπορούμε σε μια ανθρωπιστική αναγκαία βοήθεια τουλάχιστον να κάνουμε εμείς λίγο ανθρώπινες τις συνθήκες αυτών των φυλακισμένων μέχρι να λυθεί το θέμα. Νομίζω πρέπει να το κάνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε στη διάθεσή σας. Νομίζω ότι με την Περιφερειάρχη που μιλήσαμε. Σε όποια πρόταση κάνετε, εννοείται ότι ποιο Περιφερειακό Συμβούλιο που βγαίνει βέβαια μετά από διαβούλευση θα την υιοθετήσουμε, και όποιο πρόγραμμα μπορούμε να σταθούμε δίπλα σε αγαπητοί δήμαρχοι και αγαπητοί δημοτικοί σύμβουλοι θα είμαστε. Ευχαριστούμε τον κύριο Φιλίππου. Από την μειοψηφία θα ήθελα να ρωτήσω τον αρχηγό των παρατάξεων, αν καλύφθηκαν, αν θέλουν να ζητήσουν το λόγο, και ο κύριος Ντούρος. Καλησπέρα σε όλους και να καλωσορίσω και εγώ τον κύριο Δέδε και τον κύριο Φιλίππου. Πραγματικά το έχω ξαναπεί, αλλά το λέω άλλη μια φορά, είναι ευτύχημα που ο κύριος Δέδες είναι βουλευτής στην πόλη μας, διότι προέρχεται και αυτός από την τοπική αυτοδιοίκηση. Έχει κάνει πρόεδρος στο Δημοτικό Συμβούλιο για 4 χρόνια και μάλιστα έχει και μια πάρα πολύ καλή θητεία. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε ότι μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση μπορούν να βγουν στελέχη τα οποία να είναι όχι μόνο για τον τόπο, αλλά για όλη την χώρα κρίσιμα, γιατί και ο κύριος Βρετός που ήταν τα προηγούμενα χρόνια ήταν δήμαρχος, ήταν βουλευτής για πολλά χρόνια στο Μενίδη, ήταν βουλευτής, ήταν δήμαρχος στο Μενίδη, αλλά και ο κύριος Δέδες τώρα, και άρα λοιπόν αυτή η συνέχεια είναι καλή. Για τον κύριο Φιλίππου βεβαίως και αυτός πολλά χρόνια, χιλιάδες χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση, χιλιάδες χρόνια, είναι φίλος, έχει συμπαρασταθεί πάντοτε σε προβλήματα τα οποία είχαμε θέσει, είτε ήταν στην Πέδα, είτε ήταν οπουδήποτε αλλού, όλα αυτά τα χρόνια, και καλό είναι να λέμε τα καλά, γιατί αυτός είναι πολιτικός πολιτισμός, γιατί μόνος του κανένας δεν μπορεί να κάνει τίποτα, αλλά όλα είναι και συγκυρίες, αλλά και θέματα τα οποία μπορούν να δουλέψουν πολλοί άνθρωποι μαζί, να πούνε την άποψή τους κτλ. Πράγματι, αυτή η ιστορία είναι 3 χρόνια τώρα που το Μενίδη το έχει βάλει σε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Από το 2012 που σκαρφίστηκε η πολιτεία να κάνει αυτό το έκτρωμα και να το ονομάσει κέντρο, ξέκεντρο, απόκεντρο ή έκεντρο, δεν με ενδιαφέρει πώς, να βάζει ανθρώπους σε αυτά εκεί τα σπίτια, τα οποία βεβαίως έτσι ακριβώς είναι 2,70 επί 10-27 τετραγωνικά, να βάζει τους ανθρώπους να μένουν εκεί με συν 50 το καλοκαίρι βαθμούς και μείον 4, μείον 5 το χειμώνα, να μην μπορεί να αποδώσει κανένα κοντίσιο, τίποτα, δεν υπάρχει
τρόπος ούτε να ζεσταθούν, ούτε να μην λιώνουν το καλοκαίρι, για φούρνους μιλάμε. Έχουν βάλει λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους εκεί και το είχαμε πει από την πρώτη στιγμή ότι αυτό θα φέρει πολλά δεινά. Τη μία θα δραπετεύουν, την άλλη θα τσακώνονται, την άλλη θα σπάζονται και την άλλη θα κρεμιόνται. Είναι ηλίου φαϊνότερο. Ποιος δεν το έβλεπε, δεν το έβλεπαν μόνο αυτοί οι οποίοι ήταν κλεισμένοι μέσα στα γραφεία τους, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν δίναν δεκαράκι για το τι σημαίνει ανθρώπινη ψυχή, το τι σημαίνει ανθρώπινος πόνος, γιατί ήρθαν εδώ αυτοί οι μετανάστες, πώς μπήκαν μέσα και τι θα τραβήξουν από εδώ και πέρα. Πρέπει να πω ότι όλοι βέβαια οι δημοτικοί σύμβουλοι, και ο κύριος Κασαμπός και ο κύριος Πολυμενέας και ο κύριος Γρηγοριάδης που ήταν τότε, όλοι είχαν συμπαρασταθεί σε αυτή την προσπάθεια και καλό είναι να τα λέμε. Και βεβαίως ο κύριος Κατσικιάνης, ο οποίος εκείνη την εποχή δεν ήταν βουλευτής, παρόλα αυτά στη Βουλή. Όχι. Για να μην γίνουν. Για να μην γίνουν. Και ο κ. Κατσικιάνης, ο οποίος τότε δεν ήταν βουλευτής, και πηγαίναμε μια εβδομάδα συνέχεια στην Βουλή για να μπορέσουμε να δούμε τι θα κάνουμε. Και από την άλλη μεριά, εμείς με νομικά τερτύπια και με αυτούς που ξέρουν την νομική επιστήμη, προσπαθούσαμε να σταματήσουμε αυτό το έκτομα. Και βέβαια ήταν η κυρία Δημητρακοπούλου, αυτή η οποία μας καθοδηγούσε και τελικά απέδωσε ορισμένα πράγματα. Σας πω ένα μόνο, θα σας πω. Ότι τα πρώτα ασφαλιστικά μέτρα που κάναμε, ασφαλιστικά μέτρα, εκδίδεται η απόφαση εκείνη την ώρα, σε 2 λεπτά, σε 3 λεπτά. Κράτησε η δίκη πάνω από 1 ώρα και βγήκε η απόφαση μετά από 20 μέρες και η απόφαση τι έλεγε? Ότι δεν μπορούν να κάνουν τώρα τίποτα γιατί εγκατασταθήκαν. Δηλαδή αυτό είναι το κράτος το ελληνικό. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Εγώ το είχα βάλει θέμα, όπως είπε πολύ σωστά ο κ. Φιλιππού, στην πέδα. Να πάρουμε απόφαση να μην εγκατασταθούν τα στρατόπεδα αυτά. Και τότε έχασε ο Δήμος, θυμάσαι Πέτρο, νομίζω ήταν 9-10. 9 είπαμε να πάρουμε απόφαση να μην εγκατασταθούν, να μην είναι η κατάσταση, και 10 είπαν να γίνει. Δεν είναι? Ναι, για μία ψήφο τι χάσαμε. Άλλο συμπαραταχθεί, αλλά πήραμε μια απόφαση μετά να πούμε ότι δεν είναι καθίσταται, δεν μπορεί να εγκατασταθεί. Τέλος πάντων, εγώ θα σας πω κάτι. Καλό είναι ο Δήμος να δίνει μια ετοιμότητα, καλό είναι να μαζευόμαστε. Ο Δήμος έχει πολλά θέματα, καλό είναι να τα συζητάμε. Είναι ηλίου φαϊνότερο ότι αυτό βοηθάει και τον Δήμαρχο και καμιά φορά και η αντίθεση της αντιπολίτευσης βοηθάει σε ορισμένα πράγματα, γιατί αλλιώς θα χειριστεί ένας άνθρωπος την υπόθεση από μόνος του, και αλλιώς αν πει ότι ξέρεις κάτι, έχω και μια πίεση του κάτω-κάτω από αυτούς που κάνουν αντιπολίτευση. Με κυνηγάνε, ξέρω το οτιδήποτε. Είναι καλό. Αλλά νομίζω τώρα ότι σήμερα πραγματικά είναι λίγο υπερβολή. Γιατί ο Υπουργός βγήκε και είπε από χθες το βράδυ, αλλά και σήμερα έχει βουήξει το ίντερνετ, το Twitter, το Facebook και μάλιστα και άτομα από τη διοίκηση που να κάνει και like σε αυτές τις ανακοινώσεις στο Facebook, ότι τελικά αυτό είναι θέμα ορισμένων ημερών, εννοείται ότι δεν θα είναι 3 ημερών ή 5 ημερών, θα είναι 30 ημερών, θα είναι 50 ημερών, για την απομάκρυνση αυτού του στρατοπέδου. Εννοείται ότι εμείς δεν δεχόμαστε τίποτα άλλο, αλλά και εκτός του ότι δεν δεχόμαστε, κύριοι συνάδελφοι, δεν μπορεί να γίνει η κατάσταση ούτε να μετονομαστεί, ούτε τίποτα. Και για να είμαι και ειλικρινής, εγώ άκουσα τον Υπουργό, ο οποίος δεν ήξερε ότι είναι τόσο κρυουλιάρης και είναι με το παλτό σας δέχτηκε. Ή έφευγε ή ερχόταν. Τέλος πάντων, με το παλτό είναι και λέω, καμιά σχέση με το Βαρουφάκη. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, για να καλαπολύσουμε και λίγο, το θέμα είναι το εξής. Επειδή είναι σοβαρό. Επειδή είναι σοβαρό. Καλά, εντάξει. Ό,τι καταλάβεις εσύ τώρα, τι να σου πω. Λοιπόν, ό,τι καταλαβαίνει ο καθένας, να σου πω. Λοιπόν, με φίλης και σήμερα έχω τα γενέθλιά μου, ό,τι καταλαβαίνει, όπου φτάνει ο καθένας, τι να κάνουμε. Λοιπόν, έτσι. Λοιπόν, έλεγα το εξής.
θα μετατραπούν και ότι θα ονομαστούν κάπως διαφορετικά. Είπε ότι θα πάψει να υφίσταται αυτό το πράγμα. Θα πάψει να υφίσταται αυτή η δομή στην Αμυγδαλέζα. Εμείς καλά είμαστε σε εγρήγορση. Εμείς βεβαίως και δεν πρέπει να δεχτούμε τίποτα άλλο. Βεβαίως και το μνημόνιο καλά αναφέρει ότι δεν θα γίνει τίποτα άλλο και δεν πρέπει να δεχτούμε τίποτα. Τώρα, πρέπει να σκεφτούμε όμως και κάτι άλλο, κύριε Δέλε και κύριε Φιλίππου. Πρέπει να σκεφτούμε ότι όταν είναι αδύνατο να ζήσει ένας Πακιστανός, ένας Αφγανός ή ένας δεν ξέρω κι εγώ από πού, από το Μπαγκλαντές, με ένας άνθρωπος μέσα σε αυτή την τρόγλη, η οποία δεν έχει καμία σχέση με αυτό που θα πω τώρα, είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Φανταστείτε τους Έλληνες οι οποίοι ζουν μέσα στο καταπλησμό των σεισμοπλήτων, μέσα στο Καμποντά. Αυτό λοιπόν πρέπει να κλείσει. Πρέπει να κλείσει. Δεν είναι καν δικαιούχοι αυτοί οι άνθρωποι και μπαίνουν μέσα εκεί, δεν ξέρω για ποιους λόγους οικονομικούς ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλους, αλλά δεν μπορεί να ζήσει άνθρωπος εκεί και πρέπει εμείς να πάρουμε μέτρα. Πάρα αυτά. Πάρα αυτά. Δεν μπορεί το παιδί να πηγαίνει γυμνάσιο και να πηγαίνει σε σχολείο εκτός περιοχής και να πηγαίνει με άλλα παιδιά και να είναι επιρρεπής σε σε κάποιες ασθένειες. Δεν γίνεται. Πρέπει να σταματήσει αυτό πάρα αυτά. Λοιπόν, κοντολογής, κυρίως πάνω που λένε εκεί οι γραμματισμένοι, εγώ νομίζω ότι καλές είναι οι αποφάσεις που έχουμε πάρει. Βεβαίως να τις κάνουμε ακόμα πιο δυνατές, βεβαίως να συμφωνήσουμε όλοι και σήμερα και έτσι πρέπει να κάνουμε. Να μην μετατραπεί και να μην γίνει τίποτα άλλο, να φύγουν. Εννοείται ότι θα πρέπει να δείξουμε την ανοχή είτε 30 είτε 50 ημέρα. Εντάξει, δεν είναι και με διακόπτη, δεν φεύγει. Πρέπει να γίνουν και κάποιες ενέργειες. Και πραγματικά να έχουμε ξανά καλή δύναμη και στον Πέτρο και στο Γιάννη και στον Πέτρο και σας θέλουμε κοντά μας. Κύριοι συνάδελφοι, ευχαριστούμε τον κύριο Τούρο. Να επισημάνω μόνο ότι έδειξε ένα πολύ σημαντικό θέμα ο κύριος Τούρος, αυτό του Καμποντά. Θα παρακαλούσα όμως τους συναδέλφους που θα μιλήσουν στη συνέχεια να μην δώσουν συνέχεια στο συγκεκριμένο θέμα, καθώς δεν αποτελεί συζήτηση απόψε. Απόψε το θέμα μας είναι καθαρά το κέντρο κράτησης στην Αμυγδαλέζα. Ίσως σε κάποια άλλη συνεδρίαση να συζητηθεί και το συγκεκριμένο θέμα, αλλά παρακαλώ πολύ σήμερα να περιοριστούμε στο θέμα κράτησης στην Αμυγδαλέζα. Ορίστε, κύριος. Αποχωρεί ο κύριος Ζέρας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά και εμείς σας ευχαριστούμε. Με συγχωρείτε, αλλά έχω αρχίσει. Αποχωρεί λόγω ανηλυμένης υποχρέωσης ο κύριος Ζέρας. Ο κύριος Σπύρος Δροτός έχει τον λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα σας και από μένα. Εγώ θα ήθελα να πω δύο πράγματα όσον αφορά το συγκεκριμένο κέντρο λαθρομεταναστών. Από το 2012 αυτή η ιστορία μας ταλαιπώρησε πάρα πολύ εδώ στο Δήμο Αχαρδών και τότε θυμάμαι σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο εκείνη την εποχή με κινητοποιήσεις, με αποφάσεις που είχε πάρει, είχαμε καταφερθεί εναντίον της ίδρυσης αυτού του κέντρου. Διαδηλώσεις που είχαν γίνει στην πύλη του στρατοπέδου, αφού τέλος πάντων του κέντρου στην Αμυγδαλέζα, είχαν γίνει διαπληκτισμοί, ξύλο με τα μάτια κλπ. Θα θυμάστε, κύριοι συνάδελφοι. Από τότε λοιπόν η θέση ήταν ξεκάθαρη του Δήμου Αχαρδών. Δεν θέλουμε ένα κέντρο λαθρομεταναστών στην πόλη μας. Ήταν ξεκάθαρη η θέση του Δήμου Αχαρδών και όλων των συναδέλφων και όλων των παρατάξεων. Σήμερα ερχόμαστε μετά από 3 χρόνια, λόγω αυτού του δυσάρεστου γεγονότος και επί τη ευκαιρία να συλληπιθώ και εγώ με τη σειρά μου για αυτόν τον άδικο χαμό αυτού του ανθρώπου. Αλλά το θέμα παραμένει, το πρόβλημα όμως παραμένει στην πόλη μας. Θα ήθελα δύο πράγματα, κύριε Δήμαρχε. Μου έκανε εντύπωση. Έμαθα ότι αυτός ο άνθρωπος συνελήφθη στην Κρήτη και διορθώστε με αν κάνω λάθος και εντός λίγων ωρών βρέθηκε στην Αμυγδαλέζα.
Αυτό το γεγονός μου έκανε εντύπωση. Πώς γίνεται από την Κρήτη να βρεθεί εδώ? Και τέλος πάντων, όλοι οι παράνομοι μετανάστες στη χώρα μας, σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδος και αν συλληφθούν, έρχονται στην Αμυδαλέζα για να κρατηθούν εδώ. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το δούμε. Χαίρομαι για το γεγονός, όπως είπατε κύριε Δήμαρχε, το σύμφωνο συνεργασίας που υπογράφηκε πρόσφατα από το Υπουργείο με την Ελλάδα, μάλλον, δεν επιτρέπει τη χρήση ενός τέτοιου κέντρου. Επομένως, είναι ξεκάθαρη η θέση δική μας, υιοθετώ την πρόταση που κάνατε. Θέλουμε να κλείσει, άμεσα να κλείσει αυτό το κέντρο, δεν εξυπηρετεί τίποτα, ίσα-ίσα που προβλήματα δημιουργεί στην πόλη μας. Και βέβαια, όπως και ο κύριος βουλευτής και ο κύριος Φιλίππου πριν περιγράψαν, ότι οι άνθρωποι αυτοί κρατούνται υπό άθλιες συνθήκες. Ήταν λεπτομερέστατη η περιγραφή του κύριου Δέντα. Επί ευκαιρία